Τώρα, έτσι όπως φτάσαμε τα πράγματα. Τηλεγραφικά θα πω κάποια πράγματα. Πώς μπορούμε να βοηθηθούν, τι θα κάνει το Κομμουνιστικό Κόμμα για να βοηθήσει τους εργαζόμενους. Το πραγματικό ζήτημα που έχει μπροστά του ελληνικός λαός. Γιατί μόνο με κινητοποίηση, όπως ξέρετε, δεν γίνεται τίποτα. Το πραγματικό ζήτημα που έχει μπροστά του ελληνικός λαός. Σε περίοδο πολέμου κάνουμε συμμαχίες. Ο πραγματικός κίνδυνος που βρίσκεται μπροστά μας είναι ο κίνδυνος να φτωχύνει και να πέσει σε μαζική λαϊκή δυστυχία ο ελληνικός λαός. Εμείς αυτό το πραγματικό κίνδυνο λέμε να φτωχύνουν οι μεγαλομέτοχοι των επιχειρηματικών ομίλων και όχι ο ελληνικός λαός. Κατά τη γνώμη μας δεν υπάρχει κίνδυνος για την ελληνική οικονομία. Το πραγματικό ζήτημα που πρέπει να μπει, πιστεύετε κι εσείς? Όχι. Δεν το πραγματικό ζήτημα είναι να αποσοβήσει ο ελληνικός λαός με την πάλη του, να τον οδηγήσουν να περπατάει στα τέσσερα. Με εκτέλεση της κοινωνικής ασφάλισης, με πετσόκωμα των κοινωνικών και οικονομικών του δικαιωμάτων, με χαμήλωμα των προσδοκιών του για μια καλύτερη ζωή. Και για μας αυτός είναι ο κίνδυνος. Δεύτερο ζήτημα. Εμείς λέμε ότι από την ίδια τη λογική των οικονομικών και πολιτικών εξελίξεων προκύπτει το μεγάλο πρόβλημα που ο ελληνικός λαός με λογισμό και όνειρο πρέπει να βάλει πλώρη να το λύσει. Να παραμεριστούν από την οικονομική εξουσία οι μεγαλομέτοχοι των επιχειρηματικών ομίλων. Γιατί δεν έχουν καμιά οικονομική και παραγωγική νομιμοποίηση. Δεν εργάζονται. Είναι άργοι και φήνες. Είναι σφετεριστές του κοινωνικού πλούτου και εκμεταλλευτές της ανθρώπινης εργασίας. Πιστεύουμε ότι πρέπει να κοινωνικοποιηθούν τα συγκεντρωμένα μέσα κοινωνικής παραγωγής του πλούτου. Δεύτερο ζήτημα. Να γενικευθεί παντού εργατικός και λαϊκός έλεγχος. Να γίνει κεντρικός σχεδιασμός στην ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών και να έρθουμε σε ρήξη με αυτή τη συμμορία των ληστών που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που ληστεύει όλους τους ευρωπαϊκούς λαούς συμπεριλαμβανομένου και του ελληνικού. Ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τα υπεριαλιστικά δεσμά του ΝΑΤΟ. Γιατί δεν έχει να κερδίσει τίποτα ο ελληνικός λαός εάν πάρουμε τα Eurofighter, εάν πάρουμε τις φρεγάτες ή αν πάρουν τα ελληνικά στρατά το αεροδρόμιο του Ισκαμπούλ. Εμείς είμαστε με τις αγωνίες του ελληνικού λαού και τον καλούμε να σταθεί όρθιος, γιατί κάποιοι τον θέλουν δούλο. Και μπροστά μας τα μέτρα που πήρε ως τώρα η κυβέρνηση είναι μόνο η αρχή. Ακολουθούν μια σειρά εκτελέσεις κοινωνικών του δικαιωμάτων. Από το φορολογικό, το εργασιακό καθεστώς, η κοινωνική του ασφάλιση. Είστε σαφείς. Και ο ερχομός, ανυπακοή, δεν έχει. Το σύνθημά σας είναι ανυπακοή. Περηφάνεια, χειραφέτηση μυαλού και σκέψεις και δράσεις. Κύριε Αρβανίτη. Ξέρετε κάτι, σκέφτομαι, σας παρακολουθώ και εγώ και οι τηλεθεατές, είναι αλλιώς να συμμετάσχει σε μια εκπομπή και αλλιώς να τη διευθύνεις. Και έχω την αίσθηση ότι, ακούγοντας και τον κύριο Στυλιανίδη, ιδιαιτέρως, σε τέσσερις μήνες δεν καταραίει η χώρα. Και έγινε μια ερώτηση πάρα πολύ καλή και δεν ήταν δημοσιογράφου. Ήταν του κύριου Παπαδημούλη. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία. Δεν το χειρίστηκε κανείς αυτό, βεβαίως. Θα σας πω. Αλλά σε δύο δεκαετίες καταραίει η χώρα. Όμως, οφείλει να σας πω κάτι, την άποψή μου, έτσι μπορώ εδώ να εκφραστώ ελεύθερα. Άλλωστε, επειδή είμαι καλεσμένος. Νομίζω ότι δεν είχε η προηγούμενη κυβέρνηση κανένα δικαίωμα να κάνει τον Νεοδημοκράτη να σκύψει το κεφάλι. Να ντραπεί. Και σήμερα αυτός ο πολίτης νομίζω νιώθει πολύ άβολα. Ο οποίος είναι συντηρητικός πολίτης. Φροντίζουν πολύ να τον κάνουν να νιώθει. Βεβαίως. Οφείλει λοιπόν, επειδή προέρχομαι από συντηρητικό σπίτι. Η αλήθεια θα πρέπει να είναι για το λοιπόν, ολόκληρη όμως. Κοιτάξτε κύριε Στυλιανίδη, ξέρετε ότι έχω καλή πρόθεση. Καταρχήν δεν έχω καλή πρόθεση. Δεν κάνουμε αντιπαράθεση. Θα ήθελα λοιπόν. Ναι, επισημάνεις κάνω. Περίμενα λοιπόν και παίρνω αφορμή από αυτό που είπε ο κ. Παπαδημούλης. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι η Νέα Δημοκρατία οφείλει να πει ότι ή συμφωνούσε με την προηγούμενη οικονομική πολιτική τη ή ότι ήταν λάθος. Δεν πήγαμε τυχαία στο. Ότι αυτά ήταν σωστά και πήγαμε τυχαία. Υπάρχουν κάποια σωστά και κάποια λάθος. Και κλείνω. Η χώρα βρίσκεται σε δύσκολη κατάσταση, έτσι κι αλλιώς. Έχω την αίσθηση ότι οι πολίτες. Οι πολίτες. Να σα το πω, δεν έχω πρόβλημα. Μα πώς είναι εμένα προσωπικά. Οι πολίτες. Να πω εγώ αυτά που μπορώ να πω και τα λέτε μετά. Είναι πολύ ξεκάθαρα αυτά τα οποία πιστεύω. Έχω την αίσθηση πολλές φορές ότι οι πολίτες βρίσκονται αναπογνώσει. Διότι δεν ακούνε την εναλλακτική πρόταση ή την διαφορετική πρόταση. Ναι. Και σου λέει τι γίνεται. Πολλές φορές για την έκπτωση του πολιτικού μας συστήματος. Ξέρετε, την απαξίωση του πολιτικού μας συστήματος. Όταν κάποιος μιλά, δεν μιλώ για αυτή την εκπομπή. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα. Όχι, δεν μιλώ για αυτή την εκπομπή. Αυτό ήθελα να σου πω. Αλλά στα πεντάλεπτα των τηλεοπτικών παραθύρων δεν είναι δυνατόν να κάνεις την αυτοκριτική σου και να καταθέσεις και την πρότασή σου. Ιδιαίτερα όταν έχεις πολεμικό κλίμα. Είσαι εδώ, δεν νομίζω ότι είχατε πολεμικό κλίμα. Οφείλω να σημειώσω τα πολύ καλά ελληνικά του κυρίου
κύριο Αρβανίτη, ακόμα και η χρήση τη δοντική, δείχνουν ότι όντω πρόκειται από συντηρητικό σπίτι. Και οφείλω να του συγχαρώ. Καλά, και στα αριστερά σπίτι, λοιπόν, εγώ που είμαι από αριστερό σπίτι, μιλάμε καλά ελληνικά. Για το σπίτι μιλάμε. Για το σπίτι. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στην ουσία. Αυτή την ώρα, κύριε Πολίτη, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα σοβαρευτούμε, κοιτώντα το σύνθημα, ή θα σοβαρευτούμε ή θα βουλιάξουμε. Πάω λίγο τηλεγραφικά κι εγώ. Ένα, αυτή όλη η ιστορία ότι ο λαό. Γι' αυτό το είπα, πείτε. Ότι ο λαό στηρίζει Πασόκ. Εγώ δεν είπα τίποτα. Όλη αυτή η ιστορία ότι ο λαό στηρίζει Πασόκ είναι ανέκδοτο. Πρέπει να είναι ανεκδότο. Εμεί λέμε και σήμερα αυτά που λέγαμε πάντα. Η συζήτηση για τα οικονομικά μέτρα, δεν πρέπει να πω για να ξέρει ο κόσμο, με τη Νέα Δημοκρατία υπερψηφίσαμε τα ίδια άρθρα πλην ενό. Το φόρο πολυτελεία που υπερψήφισε η Νέα Δημοκρατία και εμεί καταψηφίσαμε. Δηλαδή, με τη Νέα Δημοκρατία υπερψηφίσαμε τα ίδια άρθρα, εμεί ένα λιγότερο. Εμεί δίθεν στηρίζουμε το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία που ψήφισε ένα άρθρο περισσότερο δεν στηρίζει. Έχει αλλάξει η ιστορική σα εμφάνιση. Άλλο αυτό. Αυτό που λέτε είναι σωστό. Έξυπνη τακτική. Ακούστε, αυτό που λέτε είναι σωστό. Όχι πολιτική. Αυτό που λέτε είναι σωστό έχει να κάνει με το ύφο. Και το ύφο μα είναι πολύ συγκεκριμένο. Τι λέει το ύφο μα? Ότι αυτή την ώρα που κακό αν θέλετε, οι Έλληνε εξέλεξαν πρωθυπουργό του Παπανδρέου και ο Παπανδρέου θα πάει έξω να διαπραγματευτεί για το επιτόκιο που θα πληρώσει το δικό μου το παιδί. Προτιμώ ο Παπανδρέου να πάει με μια αίσθηση που πει ότι τα πράγματα πάνε καλά στην Ελλάδα για να πετύχει ευκολότερα το χαμηλότερο επιτόκιο παρά να πάει πετώντας πέτρες στη Τζαμαρία, γιατί τα παραπάνω λεφτά που θα χρεωθώ θα πληρώσω και εγώ. Αυτό λέει ο λαϊκός ορθόδοξος αριθμός. Και κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις που ευχόμαστε ορισμένες να γίνουν αποδεκτές γιατί θα λύσουν πολλά προβλήματα. Και έχουμε σαν συγκεκριμένο δύο συγκεκριμένα και κλείνω. Κύριε Ευρυπίνη Λιανίτη, σα εκτιμώ και σε προσωπικό μου ιδιαίτερα πάρα πολύ. Τι νόημα έχει ένα κόμμα όπως η Νέα Δημοκρατία να αφήνει τον επικεφαλή συνδικαλιστικού της, τον κύριο Μανώλη, το διάβασα στη Real News την Κυριακή, δεν το είχα παρήδηση. Θα τον πετύχω σε κάποιο παράδειγμα, θα το πω. Και να πηγαίνει στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους στην κατάληψη. Να πηγαίνει, προσέξτε, ο υπεύθυνος συνδικαλιστικού της Νέας Δημοκρατίας, ενός κόμματος που κυβερνούσε μέχρι προχθές, και να είναι στην κατάληψη του. Υπογραμμίζει, κύριε Γεωργιάδη. Αυτό υπογραμμίζει, δεν είναι σοβαρή. Την εξαπάτηση των εργαζομένων. Μα υπογραμμίζει. Ακούστε, όχι, κύριε Θηλιανίδη. Η ίδια κυβέρνηση δεν μπορεί η Νέα Δημοκρατία. Ακούστε, δεν μπορεί η Νέα Δημοκρατία. Άλλο οι υπάλληλοι των εργαζομένων της Ολυμπιακής που και εμείς να τους βοηθήσουμε. Και άλλο να πάνε να καταλαμβάνουν μια εβδομάδα το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους την ώρα που χρεοκοπεί η χώρα. Σύμφωνα, και να συνεργεί η Νέα Δημοκρατία. Εγώ δεν σας είπα, με συγχωρείτε. Αυτό με βγάζει από τα ρούχα μου. Αυτό είναι δικό σας συμπέρασμα. Αυτό με βγάζει από τα ρούχα μου. Ξέρετε γιατί. Ακούστε, ξέρετε γιατί. Και εσείς απαντάτε σε δικό σας συμπέρασμα. Να σας πω γιατί. Είναι ερώτημα, σας λέω. Είναι ερώτημα του Νίκου Χατζηνικολάου στη Ριάλη. Από εκεί το διάβασα. Μου κάνει τρομερή εντύπωση. Το μπάχαλο υποτίθεται στην Ελλάδα έχουμε αφήσει να το κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Το κάνει και η Νέα Δημοκρατία τώρα. Μα δηλαδή θα κάνετε και το ΣΥΡΙΖΑ εδώ πέρα μέσα. Η προσέγγιση σας είναι διασκεδαστική. Δεύτερον, εγώ δεν θα πάω καθόλου στα παλιά. Τώρα επιβεβαιώνετε το επιχείρημα που είπα εγώ προηγουμένως. Εγώ δεν θα πάω καθόλου στα παλιά. Εγώ θα πω αυτά που ως πρώην Νεοδημοκράτης τα βλέπω και τραβάω τα μαλλιά μου. Τι δουλειά έχει η Νέα Δημοκρατία, κύριε Σιλιανίδη, τη στιγμή που λέμε να μειώσουμε τις πατάλες στο δημόσιο, να καταψηφίζει το ΠΑΣΟΚ, το νομοσχέδιο του ΑΣΕ που φέρε το ΠΑΣΟΚ, για να μην νομοποιούνται όλοι στο ελληνικό δημόσιο. Μα είσαι κεντροδεξιό κόμμα και λες ότι θέλεις να μειωθεί το δημόσιο και να μειωθεί σπατάλη του δημοσίου, είσαι και το αριστερό κόμμα ή αριστερό κομμουνιστικό και λες να πάρω στο δημόσιο. Δεν μπορεί να είστε και το ένα και το άλλο. Αυτό έβλαψε τη χώρα. Αποτύχατε γιατί δεν καταλάβατε τι θέλατε να κάνετε. Όσο να το πασώ, για να μην φανεί ότι θα έχω μόνο με τον Νέα Δημοκρατία. Έχει φανεί όμως τώρα. Το κακό είναι ότι έχει φανεί, κύριε Γεωργιάδη. Δεν μπορεί, κυρία Μπατζελή, δεν μπορεί, κυρία Μπατζελή, να κάνει. Εντάξει. Εγώ λέω πάντα τα ίδια, κύριε Παδημούτη, αν έγινε Πασόκο στα 38 μου. Μπορεί και να έγινε. Εσείς πριν από τρεις μήνες καλούσατε για την Ελταγέννηση. Και μακάρι να μας είχε ακούσει ο Σαμαράς, γιατί αν μας είχε ακούσει δεν θα πέρναγε ο νόμος για την Ευαγγέλια. Άλλο κεφάλαιο δεν το ανοίξαμε πριν σήμερα. Πριν από τρεις μήνες, μα σας απαντώ. Τη Νέα Δημοκρατία να συμπράξετε. Ένα λεπτό θέλω να ακόμα. Κρίσετε τον παππούλια να πάτε σε εκλογές. Αυτό είναι υπεύθυνο. Για τον νόμο για την Ιθαγέννη. Πολύ υπεύθυνο. Να πάτε σε εκλογές. Γιατί αν μας είχε ακούσει ο Σαμαράς και είχαμε βάλει ο όρο στο Πασόκ την επανεκλογή παππούλια να πάρει πίσω τον νόμο για την Ιθαγέννη, δεν θα είχαμε πάει σε εκλογές. Ούτε θα είχαμε βάλει τον νόμο για την Ιθαγέννη. Για να κλείσω. Ένα παράδειγμα. Του δρόμο είναι το Πασόκ και πραγματικά σε λάθος δρόμο και είναι κρίμα για όλους μας. Όταν έκανε ένα μήνα ο κ. Παπακοσταντίνου στα παράθυρα και έβγαινε και έλεγε στις πρωινές εκπομπές
σκέφτομαι αν θα βάλω να γράψουμε τις καταθέσεις μας στη φορολογική μας δήλωση. Και όσο το σκεφτόταν αυτό ο κ. Παπακοσταντίνου, εμείς του λέγαμε: Χριστιανέ μου, πάρε μια απόφαση γρήγορα, γιατί μέχρι να αποφασίσεις εσύ θα έχουν βγει όλα τα λεφτά έξω. Έρχεται σήμερα η κυβέρνηση και λέει: Θα επαναργοποιήσω, λέει, το πακέτο των 28 δις, γιατί έχουν πρόβλημα ρευστότητα οι τράπεζες. Μα έχουν πρόβλημα ρευστότητα οι τράπεζες, γιατί πριν ένα μήνα ο κ. Παπακοσταντίνου έβγαινε κάθε πρωί και λέγε: Θα βάλω να γράψω τις καταθέσεις στη φορολογική δήλωση. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Τώρα έχει έρθει η ώρα να σοβαρευτούμε λοιπόν. Ή θα κάτσουμε όλοι κάτω. Θα βρούμε πέντε πράγματα ό,τι κατεβάζει το μυαλό μας. Θα τα εφαρμόσουμε να γλιτώσουμε τη χρεοκοπία. Γιατί για όλους θα είναι καλό αυτό. Πλην της αριστεράς που ονειρεύεται κομμουνισμούς και επαναστάσεις και ανατροπή του καθεστώτος. Όλοι οι υπόλοιποι με αυτοκτονία. Ή θα είμαστε όλοι συνυπεύθυνοι στον συνολή για αυτό που θα παρακολουθήσει. Λοιπόν, μέχρι να έρθει η επανάσταση, ο Υπουργός έχει το λόγο να μας πει αν έχουν πρακτικά μέτρα στο συρτάρι τους. Το φορολογικό νομοσχέδιο. Μετά το τέταρτο κόμμα, δεν θα μιλήσει το πέμπτο. Μιλήσατε. Έχετε πάρει περισσότερο λόγο από όλους απόψε. Μετράω ακριβώς τον χρόνο και ξέρω και τον λιγότερο χρόνο. Και επειδή συμπαθείτε τον ΣΥΡΙΖΑ, λέτε να μας προστατεύσετε. Όχι, έχετε μιλήσει πάρα πολύ απόψε. Άρα δεν θα μιλήσω καθόλου. Τώρα δεν χρειάζεται. Ούτε ρωτήσει δεν έχουμε προλάβει, κύριε Παπαδημούλη, να κάνουμε. Πήρατε τη σειρά του Κομμουνιστικού Κόμματος και μιλήσατε πριν, πράγματι.